Χωρίς ευμερεύοντες γιατρούς, θα είναι από τις 17 του μήνα και έπειτα το Γενικό Νοσοκομείο Ρεθύμνου εξαιτίας της πρόσφατης απόφασης που έλαβε η Γενική Συνέλευση του κλάδου με αφορμή τις απλήρωτες ευμερίες. Την ευθύνη για την ταλαιπωρία των ασθενών θα την έχει αποκλειστικά και μόνο η Μαριλίζα Ξενογιανακοπούλου, σχολίασε σήμερα ο πρόεδρος της Ένωσης Νοσοκομειακών Γιατρών, Ανδρέας Ξανθός. Ωστόσο, ο κ. Ξανθός στρέφει τα βέλη του και εναντίον της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας Κρήτης, καθώς και εναντίον του διοικητή του Ιδρύματος Γιώργου Μοσχοβάκη. Η Δευτέρα 17 Μαΐου σηματοδοτεί περίπου το τέλος των υποχρεωτικών και με βάση τον νόμο αριθμό εφημεριών που μπορεί να εκτελέσει κάθε νοσοκομειακός γιατρός, είτε ειδικευμένος είτε ειδικευόμενος. Για το Μάιο εννοείται. Για το Μάιο. Πρακτικά σημαίνει ότι από την Δευτέρα και μετά το νοσοκομείο δεν διαθέτει γιατρούς για να καλύψει τις ανάγκες εφημερίας των τμήματων του. Μία απίστευτη ταλαιπωρία περιμένει από την ερχόμενη Δευτέρα και μέχρι τα τέλη του μήνα τους πολίτες αλλά και τους επισκέπτες του Ρεθύμνου, καθώς με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης του Κλάδου, σύσσωμοι γιατροί του Νοσοκομείου Ρεθύμνου σταματούν τις εφημερίες τους. Αυτό με πολύ απλά λόγια σημαίνει ότι από το μεσημέρι που τελειώνει η βάρδια των γιατρών μέχρι και το πρωί της επόμενης ημέρας που θα ξεκινάει η νέα τους βάρδια, δεν θα υπάρχει ούτε ένας γιατρός για να εφημερεύει και αν αντιμετωπίσει ένα ενδεχόμενο έκτακτο περιστατικό. Την ευθύνη την έχει το Υπουργείο, η ΔΥΠΕ Κρήτης και η διοίκηση του νοσοκομείου που δεν έχουν κάνει τίποτα απολύτως για τις απλήρωτες εφημερίες των νοσοκομειακών γιατρών, παρατήρησε χαρακτηριστικά ο Ανδρέας Ξανθός. Κατά μέσο όρο είπαμε ότι είναι 4 εφημερίες ανά γιατρό. Πρακτικά σημαίνει ότι το νοσοκομείο μας, και αυτό είναι μια ένδειξη της ελλιπούς στελέχωσης του Ιδρύματος, δηλαδή το νοσοκομείο για να καλύπτει με βάση τον νόμο την εφημερία του, θα έπρεπε πρακτικά να έχει διπλάσιους γιατρούς. Είμαστε στη δυσάρεστη θέση να ενημερώσουμε τους πολίτες ότι από τη Δευτέρα την ευθύνη πλέον της απογευματινής λειτουργίας του νοσοκομείου αναλαμβάνει αποκλειστικά η κυρία Υπουργός, ο Διπεάρχης και ο Διοικητής του νοσοκομείου. Όπως υποστηρίζει ο Πρόεδρος της Ένωσης Νοσοκομειακών Γιατρών, έστω και την τελευταία στιγμή υπάρχει λύση για να αποφευχθεί ταλαιπωρία των πολιτών, αρκεί να υπάρξει πολιτική βούληση. Εμείς πιστεύουμε και ελπίζουμε ότι μπορεί να εξευρεθεί μία λύση μέχρι τη Δευτέρα, η οποία θα μας επιτρέψει να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό το οποίο κάναμε μέχρι τώρα. Να καλύπτουμε δηλαδή πέραν των νομίμων ορίων και με υπευθυνότητα και με αίσθηση καθήκοντος όπως πάντα να καλύπτουμε τις ανάγκες.